νέες εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας έχουμε τα τελευταία 24 ώρα, οι οποίες μάλιστα συνοδεύτηκαν και με τη σημερινή έκτακτη επίσκεψη του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Βαλέρη Γκεράσιμοφ, στο δικητήριο ενός από τους σχηματισμούς που ανήκουν στην ομάδα δυνάμεων δυτικά, ώστε να ενημερωθεί αυτοπροσώπως από το διοικητή της ομάδας, τον συνταγματάρχη Σεργέη Κουζόβλεφ, σχετικά με την κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή στις διάφορες κατευθύνσεις που μάχονται οι ρωσικές δυνάμεις. Με αφορμή λοιπόν αυτό το ταξίδι του Γκεράσιμοφ, ξεκινάμε από την περιοχή του Χάρκοβο και πιο συγκεκριμένα πηγαίνουμε στο μέτωπο του Κουπιάνσκ, όπου σήμερα ανακοινώθηκαν δύο νέες ρωσικές προωθήσεις. Η μία αφορά την περιοχή βόρεια από το Κουπιάνσκ και είναι το χωριό Κούτκοφκα, ενώ η άλλη αφορά την περιοχή νότια από το Κουπιάνσκ και είναι το χωριό Μποροβάγια. Φυσικά η άφιξη του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου παίζει έναν ακόμα σημαντικό ρόλο, και αυτός δεν είναι άλλος από την εψύχωση του ανθρώπινου δυναμικού που ανήκουν στην ομάδα δυνάμεων δυτικά. Ας συνεχίσουμε όμως τώρα την έκθεσή μας όσον αφορά τις εξελίξεις επί του πεδίου, προχωρώντας νότια και πηγαίνοντας στο μέτωπο της Κωνσταντίνοφκα. Εδώ ο ρωσικός στρατός ανακοίνωσε τις προηγούμενες ημέρες ότι κατέλαβε το χωριό Μικολάιβκα, και όπως είναι εμφανές στο χάρτη, οι ρωσικές δυνάμεις προχωρούν από τα δυτικά και ανατολικά για να ενωθούν μεταξύ τους και να περικυκλώσουν τους Ουκρανούς που βρίσκονται εντός του κύκλου που σχηματίζεται. Και αν αναρωτιέστε, μα ποιοι είναι αυτοί εκεί οι Ουκρανοί, είναι δυνάμεις του Ουκρανικού στρατού που έστειλε η ηγεσία να διεξάγουν μια αντεπίθεση στην κομμόπολη Τσασόβ Γιάρ, και που όπως άλλα δείχνουν πολύ σύντομα θα βρεθούν σε δύσκολη θέση. Και ναι, ακούμε τις φωνές κάποιων που λένε, μα σε όλα τα μέτωπα σαρώνει οι Ρώσοι? Και η απάντηση είναι όχι, και γι' αυτό δυτικά μέσα ενημέρωσης μιλούν και για ουκρανική επιτυχία, την οποία όμως κυριολεκτικά τραβούν από τα μαλλιά, την μεγεθύνουν εξωπραγματικά. Ας προχωρήσουμε λοιπόν νοτιότερα να δούμε τι έχουν καταφέρει οι ουκρανικές δυνάμεις, πηγαίνοντας πρώτα στην περιοχή του Νίποπετρόβσκ, που όπως βλέπουμε στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, με γαλάζιο χρώμα έχουν ανακαταλάβει μια μεγάλη περιοχή, αλλά οι Ρώσοι αυτό το αμφισβητούν. Δεν αμφισβητούν ότι οι Ουκρανοί έχουν διεξάγει μια μεγάλη αντεπίθεση, αλλά το μέγεθος των εδαφών που έχουν ανακαταλάβει. Αυτό όμως που δεν αμφισβητούν και φωνάζουν ότι υπάρχει πρόβλημα είναι νότια της πόλης Ζαπορίζια. Εδώ οι άνδρες του Ουκρανικού στρατού αναφέρεται ότι έχοντας υπεροπλία στον αριθμό drones που χρησιμοποιούν, έχουν πάρει πίσω σχεδόν ολόκληρους τους οικισμούς Πριμόρσκ και Στεμνογκόρσκ, και φυσικά και τα υπόλοιπα τριγύρω πιο μικρά χωριά, απειλώντας να καταστρέψουν όσα είχε καταφέρει ο ρωσικός στρατός όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Μάλιστα, ρωσικές πηγές χτυπούν τον κόδωνα του κινδύνου, λέγοντας ότι αν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα, ενδέχεται να δει ο ρωσικός στρατός πολύ χειρότερες καταστάσεις να εξελίσσονται. Αυτές λοιπόν είναι οι τελευταίες εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας, υπενθυμίζοντας φυσικά ότι μιλάμε για μια δυναμική κατάσταση που αλλάζει ώρα με την ώρα, αλλά όπως είδαμε η Ρωσία έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων σε όλα τα μέτωπα εκτός από αυτό της Ζαπορίζια, και με αυτό του Νίποπετρόβσκ να βρίσκεται σε μια κατάσταση αμφιλεγόμενη, με την ομίχλη του πολέμου να την καλύπτει ακόμα.